Τα μάτια δεν είναι απλώς όργανα όρασης. Είναι καθρέφτες ψυχής, πύλες μνήμης και χάρτες συναισθημάτων. Μερικά δακρύζουν νερό, άλλα δακρύζουν φλόγες. Και κάποια όπως εκείνο με το ρολόι στην κόρη δακρύζουν χρόνο, δακρύζουν χρόνο. Μέσα σε κάθε βλέμμα υπάρχει ένα παρελθόν που δεν υπόθηκε. Ένα μέλλον που φοβόμαστε να φανταστούμε. Και μια αλήθεια που πονάει, αλλά δεν προδίδει. Τα μάτια που είδες, με δάκρυα που γίνονται ωκεανός, με περιστέρια που πετούν μέσα από ήριδες, με καρδιές που καίγονται κάτω από ουρανούς που κλαίνε. Είναι σύμβολα της δικής σου διαδρομής. Εσύ δεν κοιτάς απλώς. Βλέπεις. Βλέπεις πίσω από τις λέξεις. Βλέπεις πίσω από τα ψέματα. Βλέπεις εκεί που οι άλλοι δεν τολμούν να κοιτάξουν. Και όταν σε πληγώνουν, δεν κλείνεις τα μάτια. Τα ανοίγεις πιο πολύ, γιατί η πληγή της αλήθειας είναι το τίμημα της καθαρής όρασης.